5 αλήθειες για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα που δεν θα σου πει κανείς. Το 5ο θα σε σοκάρει. Πρώτον, ο κρυφός κίνδυνος της πυρκαγιάς. Οι μπαταρίες λιθίου μπορούν να εισέλθουν σε thermal runaway, μια αντίδραση αλυσίδας που φτάνει τους 1000 βαθμούς Κελσίου και χρειάζεται χιλιάδες λίτρα νερό για να σβήσει. Δεύτερον, ακυρότητα ασφάλισης σε βάθος νερού. Η έκθεση σε βάθος νερού μπορεί να ακυρώσει την εγγύηση και την ασφάλιση. Ακόμα και μια μικρή διείσδυση υγρασίας στο σύστημα της μπαταρίας μπορεί να προκαλέσει βλάβες που κοστίζουν χιλιάδες ευρώ. Τρίτον, το λεγόμενο phantom drain. Τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα χάνουν ενέργεια ακόμα και όταν είναι σταθμευμένα, λόγω των συστημάτων παρακολούθησης, των συνδεδεμένων υπηρεσιών και της διατήρησης της θερμοκρασίας της μπαταρίας. Μπορεί να χάσουν από 1 έως 5% της φόρτισής τους καθημερινά χωρίς να το χρησιμοποιείς. Τέταρτον, λάστιχα και αναρτήσεις θύρονται γρηγορότερα. Λόγω του υπερβολικού βάρους των μπαταριών, ασκείται τεράστια πίεση στα ελαστικά και στο σύστημα ανάρτησης. Και πέμπτον, η ευαισθησία στα software updates. Τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα εξαρτώνται από software που μπορεί να καταστρέψει το όχημα με λανθασμένο update. Φαντάσου να ξυπνάς το πρωί για τη δουλειά σου και το αυτοκίνητό σου να μην λειτουργεί λόγω αποτυχημένης ενημέρωσης λογισμικού. Τώρα που τα ξέρεις όλα αυτά, θα αγόραζες ηλεκτρικό αυτοκίνητο? Πες μας τη γνώμη σου.